Γιατί θέλω να είσαι καλά και να μην έχεις καθόλου πονοκέφαλο. Θέλω να είσαι ξεκούραστη. Γιατί μετά τα μεσάνυχτα θα έρθω να σε πάρω. Και θέλω να είσαι καλά για το ταξίδι. Θα μου απαντήσεις, κοπιτά. Όταν έρθω για την κοπέλα να είναι όλα έτοιμα. Και σταμάτα να ανάβεις αυτά τα κεριά. Να πάρει, δεν βλέπεις ότι υπάρχει μπαρούτι στην αποθήκη. Αλλά να το πάρω καλά, όπως ελπίζει, Θεέ μου. Άνιμπαλ. Τι τρέχει, Άνσελμο? Πες μου τι να κάνω με τις μπογιές που μου στείλαν. Και γιατί είναι οι μπογιές αυτές? Για να χρωματίσω το μέρος πίσω από το σπίτι που είναι όλο καταστραμμένο. Θα τις βάλω στην αποθήκη, εντάξει? Όχι, φίλε μου. Κανείς δεν πάει στην αποθήκη. Και μη δω κανένα να τριγυρίζει εκεί πέρα. Άσε το φορτηγάκι εδώ. Μετά βλέπουμε τι θα κάνουμε. Μπέλεν, τι τρέχει και δεν έφτιαξε ακόμη το δωμάτιο? Αχ, νομίζω ότι είχα χρόνο για να το τακτοποιήσω. Αν έβλεπες πως το άφησε ο Άνιμπαλ όλο άνω κάτω. Αχ, όταν σου λέω ότι έχει σκοπό κάτι να κάνει. Αχ, σταμάτα να λες αηδίες. Και βιάσου γιατί υπάρχει πολλή δουλειά στην κουζίνα και δεν μπορώ να τα κάνω όλα μόνη μου. Καλά, καλά, φεύγω, μην με κράζεις. Τελειώνω. Ούξ.